σας. Ονομάζομαι Φωτεινή Μπομπολάκη και είμαι συγγραφέας του μυθιστορήματος Σελήνη, ταξιδεύοντας πίσω στη γη που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ραζάμαθης. Μέσα από την ενσάρκωση της Σελήνης στη γη ξεδιπλώνεται ένα ταξίδι πνευματικής αναζήτησης, αφύπνισης και απέραντης ανιδιοτελούς αγάπης. Το βιβλίο αυτό απευθύνεται σε όλες εκείνες τις ψυχές που βιώνουν το ταξίδι των δίδυμων, σε όσους θεωρούν ότι κάθε συνάντηση δεν είναι τυχαία και ότι όλα γίνονται για κάποιο ανώτερο σκοπό. Αν ανήκει σε μία από τις παραπάνω κατηγορίες ή απλώς σε μία ρομαντική ψυχή, τότε αυτό το βιβλίο είναι ιδανικό για εσένα.